Ποιος σας πήγε την οδική? Θέλουν αυτά τώρα. Οι προηγούμενες πήγαν από το μάτι περιφερειάρχη. Α, πήγαν. Α, ναι. Θα με πάρω κάποιον. Όποτε θέλετε ξεκινάτε. Κάτι έγινε. Ωραία. Το πήγα κάτι. Πάμε, μια. Ξεκινάμε. 1, 2, 3 και... Αρχιμηνιά κι αρχιχρόνια, ψήλοι μου δέντρο λιβάνια, κι αρχή καλός μας χρόνος, εκκλησιά μετάλλιος θρόνος, αρχή που βγήκε ο Χριστός, Άγιος και πνευματικός, στη γη να περπατήσει και να μας καλοκαρδίσει. Άγιος Βασίλης έρχεται και δεν μας καταδέχεται. Από την Κεσαρία συσσαρκώ της Ακυρία. Βάσα εικόνα και χάρτη, ζάχαρο κάνω ζυμώτη. Χάρτη και καλαμάρι, δες και με το παλικάρι. Το καλαμάρι έγραφε, τη μοίρα του την έλεγε, και το χαρτί ομίλη, Άγιε μου καλέ Βασίλη. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Καλή χρονιά, Νάστα. Καλή πολίτες. Ευχαριστούμε πολύ. Υγεία. Λοιπόν,